περικλείσει έφαγες καλύτερο. Ναι. Ράι, μ' ακούς? Έλα. Τον άνθρωπο που βλάψαμε, την ίδια την κοινωνία και τον ίδιο το Θεό. Με φωνάζουν στα πάρτι. Κατάφερα και φύγα μέσα από τα φώτα τους. Δεν με γεμίσανε, κοίτα τη νύχτα μπροστά μου. Τα μάτια μου πάντα κοιτούσανε όσα μου άνοιγαν. Τα φέρα με τα γραπτά μου. Άνθρωποι μας που γαμίζα και μπλεστομίες. Δεν χώρισαν ποτέ κοντά μου. Γαμήθηκε ο κόσμος, φωνάζα απ' τη θέα μου. Τώρα κοιτώ τη δόθεα μου οκείς. Απ' τα μέσα νύχτα μέχρι να βγει το ξημέρωμα βρέθηκα. Απέναντι σε κάτι πρόσωπα άγνωστα και με τα λόγια τους μπέσα βαρέθηκα. Απέναντι με μένα βρέθηκα κι αφού με νίκησα είπα πως δεν ξαναχάνω. Μη τι κοιτάει το δρόμο μου, μα το κεφάλι μου κοιτάει πάνω. Μου βρήκα την άκρη απ' την άκρη μου, τώρα δεν θα βγάλει άκρη με μένα κανείς. Θυμάμαι ποιος θα δει και ποιος πλάτη γύρισε, γι' αυτό και κράτησα δίπλα 2-3. Εδώ δεν περνάει κανείς. Στην πόλη φωνάζω γαμιέται η πόλη. Στα πόδια μου έμεινα. Δόξα τω Θεώ δεν με ρίχνει κανείς. Μη με ρωτάτε για ομάδες. Η ομάδα μου πήγα στο σκάνγκ. Κανείς από εμάς δεν τη βλέπει. Μα μέσα στο team όλοι αμάν. Δεν με ενδιαφέρουν οι φαν. Θέλω ανθρώπους που θέλουν να φαν. Η Νικολούλη δεν βρίσκει ακόμα το δικό μου βαν. Πατέρα μου σε έχω για είδωλο ανάμεσα σε όλη τη βρώμα της πόλης. Ίδιος παρέμεινα. Έκανα και τα δικά μου. Μα για τις μέρες που ξέμεινα δεν ζήτησα. Μα δίνω τα πάντα για εκείνη που με έφερε εδώ και με λέει καμάρι της. Παίρνω το μάρι στην πλάτη μου. Αν το γρατζουνιάζω το μ' άρεσες. Να μ' ακούσεις δεν θα σου πω να το κάνεις. Μα ό,τι κάνω τα ακούς. Μαύρο γυαλί μες στη νύχτα τα μάτια μου κόκκινα με δύο μαύρους θα ακούς. Μη με συγκρίνεις μ' αυτούς. Είπα μη με συγκρίνεις μ' αυτούς. Αν δεν τα έγραφα θα βγάζα κάγκελο. Γράφω στα αρχίδια μου τάσεις και views. Όπου πάμε εμείς δεν θα πάνε ποτέ τους. Μέσα από το γέτο, μέσα από την πόλη μου δεν θα περάσει κανείς. Με αυτό του πέτους. Μπράτ λένε χες τους. Λέω δες τους. Μόνοι μας το φέραμε μόνο στο κουβάλι σας στην πλάτη μου. Πες τους. Μπράτ λέει δες τους. Μπράτ λέω χες τους. Άλλες τα χαλάω που να είναι. Κι άλλες με καλάσνικοφ. Ήθελα άλλους δύο για να μπω μέσα στην τράπεζα. Δεν θα τα χαλάσω σε πουτάνες. Οι δικηγόροι δεν θα τα χάριζαν. Ήμουνα με εκείνους που το δρόμο πάντα χάραζαν. Και ό,τι αγαπήσανε το έχουνε για στέμα τους. Να ψάχνεις την αλήθεια στα κομμάτια μου. Πες τους δεν με πείθουν με το ψέμα τους. Δική μου επιλογή σε ποια κάμερα θα δείξω. Πρόσωπο και που δεν θα με δείτε καθόλου. Δική μου επιλογή σε ποιον άνθρωπο θα κλείσω. Την πόρτα αφού όλοι κλείβεται κόλους.